Πάμε σε εδώ. Καλώς ήρθατε σε μια νέα σειρά η οποία είναι το Terraria. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτή η σειρά θα ανεβάζω αρκετά επεισόδια σε αυτή τη σειρά. Δεν ξέρω αν θα είναι πολύ συχνά, δεν ξέρω αν θα είναι πολύ σπάνια. Πάντως να ξέρετε ότι αν θέλετε να παίξετε αυτό το παιχνίδι κοστίζει 5 ευρώ. Είναι ένα παιχνίδι στο οποίο προσπαθείς να επιβιώσεις, να φτιάξεις όσο καλύτερη πανοπλία μπορείς και να σκοτώσεις φυσικά τους πιο αδύνατους εχθρούς και bosses. Οπότε ναι, ας δούμε κατευθείαν στο παιχνίδι. Έχω φτιάξει ήδη κόσμο, δεν χρειάζεται να βλέπετε τα βαρετά πράγματα. Και φυσικά δεν θα σας δείχνω τα βαρετά πράγματα όπως το mining και να φτιάχνω και το building, δηλαδή δεν θα σας δείχνω πώς φτιάχνω εγώ ένα σπίτι. Θα το κόβω και είναι έτσι. Ωραία. Οπότε αρχίζουμε τον κόσμο μας και από ό,τι είδα έχουμε κατευθείαν ένα chest. Και έχει ένα blowpipe και λίγο iron και πολλά άλλα πράγματα. Και το chest είναι λίγο περίεργο να το φτιάξεις, χρειάζεσαι iron και πράγματα και σιγά μην λίγο iron για να φτιάχνει chest. Οπότε θα παίρνω τα chest που βρίσκω στο έδαφος όπως αυτό εδώ. Και ναι. Και αυτό είναι ένα περίεργο μέρος. Δεν νομίζω να φτιάξω εδώ το σπίτι μου. Και από κάτω μας ακριβώς έχει λίγο LED. Το LED είναι ένα πολύ χρήσιμο ρηχτό το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε και αργότερα σε πολλά πράγματα όπως πανοπλία. Θα μαζέψω λίγο ξύλο, θα φτιάξω ένα σπίτι και θα σας καλέσω σε ένα λεπτό. Και επέστρεψα μόνο για να σας δείξω κάτι. Αυτό εδώ, το πράγμα που ονομάζεται Magic Mirror, σου δίνει την ικανότητα να επιστρέφει σπίτι, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο και φυσικά θα το χρησιμοποιήσω μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Τα λέμε σε λίγο. Και επιστρέψαμε, έφτασα το σπίτι μου, και κανονικά θα έπρεπε να έχει μετακομίσει και θα πάω λίγο από εδώ πέρα, θα φύγω λίγο μακριά για να μετακομίσει ο φίλος μου. Εδώ κλείνω στο χάρτη. Έχει και χάρτη να το ξέρετε, είναι εκεί πέρα ακόμα στην αρχή. Ναι, γιατί δεν έρχεται στο σπίτι, φίλε, τι. Μόνο που να γίνει χαμός. Θέλει να τα πάρω από ό,τι φαίνεται. Μάλλον δεν μετακομίζουν το βίντεο. Και τώρα που νύχτωσε έρχονται και τέρατα. Αυτό ήθελα να σας πω περισσότερο απ' όλα. Και φτιάχνουμε ένα σφυρί για να σπάσουμε αυτό εκεί το πράγμα που εξέχει. Αλλά δεν νομίζω να το καταφέρω. Να το κατάφερα, ωραία. Χωρίς να βλέπει. Και αυτό βλέπετε πάνω είναι ένα τέρας το οποίο είναι πολύ μικρό και θα σκοτώσει σίγουρα. Και το οποίο μου δίνει σπίτι, θα μείνει στο σπίτι. Και θα φτιάξουμε ένα φούρνο, τον οποίο θα τον βάλουμε απ' έξω. Δεν χωράει να μέσα. Δεν πειράζει, θα το πάρω. Και από ό,τι φαίνεται πρέπει να βγω απ' έξω να φτιάξω. Είναι προσπαθώ να σκοτώσω αυτό το πράγμα. Και δεν ξέρω αν σας το πει ήδη, αλλά για λίγο καιρό θα λείπω. Και θα μπορέσω να βγάλω βίντεο. Οπότε σήμερα θα ανεβάσω κάποια βίντεο. Έτσι έχουμε περιμένει για βίντεο. Και τώρα που φτιάξω αυτό, πιστεύω ότι θα μπορέσω να φτιάξω. Φυσικά δεν νομίζω να το φτιάξω τώρα. Θα το φτιάξω μετά. Χρειάζομαι κάτι το καλό να κάνω. Έχουμε δει αυτά τα πράγματα. Και προσπαθώ να τα λύσω. Μάλλον το σπίτι είναι πολύ μικρό για να μπορέσει κάποιος να μετακομίσει. Θα το μεγαλώσω. Μετά όμως, όχι τώρα.
Και πραγματικά μπορώ να φτιάξω λίγη πανοπλία. Πώς χρειάζεται? 20, δηλαδή εσείς έχω. Και μου δίνει 3 defense. Θα φτιάξω αυτό. Φράω ήδη. Θεέ μου, αυτό ήταν πολύ χάλια. Είδατε το κεφάλι του λαγού που εξφεντονίστηκε. Είμαι περικυκλωμένος από ζόμπι. Θα πάρει χρόνια. Το μόνο που μου λείπει είναι να έρθει και το μάτι. Σπαγίδεψα. Ήθελα να σπαγίδεψω, δεν το έκανα. Αυτή δεν είναι η λίμνα από ζόμπι, είναι σαν το ήθελα να το φτιάξω. Χαλιά, φύγε. Κόλλησες. Τώρα όσο αυτό είναι εκεί πέρα, δεν μπορώ να φτιάξω. Γιατί είναι εκεί πέρα? Σου ωραία είναι σε αυτήν εδώ τελείω με τη σχολή σου. Γιατί δεν πας εκεί πέρα μαζί τους? Έχετε πλάκα, παίζετε παιχνίδια. Τι λέω, ψόφα! Ναι, είναι zombie killer. Και έφτιαξα και θέσπιλ και πιστεύω να έχω συνολικά 4 defense. Ωραία. Οπότε αυτό που θα κάνω είναι ότι θα περιμένω μέχρι το πρωί και θα σας φέρω σε ένα λεπτό. Και επιστρέψαμε, δεν ξέρω αν το καταλάβετε, αλλά η μουσική άλλαξε λίγο. Οπότε είναι την εξημέρωση, δεν μπορώ να κάνω αυτό. Και αυτό που θα προσπαθήσω να κάνω τώρα είναι να πάω. Δεν ήταν αυτό που προσπαθήσω να κάνω, θα προσπαθήσω να πάω από εδώ. Από αυτή την κατεύθυνση για να εξερευνήσω λίγο το μέρος, μπας και βρω κάτι καλό. Και αυτά τα βίντεο θα είναι συνήθως 10 λεπτά, αν τα θέλετε μεγαλύτερα πείτε μου στα comments. Μπορεί να θέλετε 15 λεπτά ή και 20 λεπτά, το οποίο μάλλον δεν θα το κάνουμε γιατί όλοι θα τα βαριούνται. Και αυτό είναι λίγο LED. Έχουμε αυτό εδώ. Εκεί το πιστεύω, ένα slime, θα πεθάνω. Τελευταία μέρα της ζωής μου. Χαλιά. Σκοτώνω τους κελέους τους σαλίτες. Τέλος. Χαλιά. Ναι. Ωραία. Το ένα κάνει συν 11 damage και το άλλο κάνει συν 11 speed. Αυτό αν δεν ξέρετε τι είναι ένα blowpipe, τα πετάει αυτά τα πράγματα. Κάνουν damage. Περισσότερο από το παθί μου. Δεν ξέρω γιατί το χρησιμοποιήσω να το βγάλω. Δεν πειράζει. Και έρημος, ωραία, θα μπορούσαμε να πάρουμε ήδη. Γιατί ξεφεντονίζονται λαγουδάκια συνέχεια? Τι είναι αυτό? Γεια, έρχομαι φιλικά. Γεια. Πώς σε λένε φίλε? Καλά είσαι? Ω Θεέ μου! Χαλιά. Μέχρι στιγμή έχουν εξφαντανιστεί. Τι είναι αυτό? Μέχρι στιγμής αυτό που γίνεται σε όλο το επεισόδιο είναι εγώ να κάνω βλακίες και λαγουδάκια να εξφαντανίζονται. Και αν βλέπετε καλά, βρήκαμε μία πυραμίδα.
Και αυτό είναι μεγαλύτερο στο βλέπω. Και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί αυτό σημαίνει ότι μάλλον, λέω τώρα, μάλλον θα μπορούσα να πάρω καλά πράγματα. Μπορούσα να πάρω καλά πράγματα. Όπως το... μόνο όλο αυτό το βίντεο που είναι χάλι. Δηλαδή που είναι θολωμένο και τέτοιο. Γιατί δεν έχω μόνο και εδώ θα είναι θολωμένα. Κανονικά δεν θα το ανέβαζα το βίντεο. Αλλά επειδή δεν έχω πάρα πολύ χρόνο διαθέσιμο αυτό... Τι είναι αυτό? Κι άλλο δωμάτιο. Αν έχει κι άλλο, τσέστο είναι πολύ χειρός. Οπότε αυτό το μισό που έχει σημαίνει στο είναι. Είναι η βόλτα που είναι στο μήνυμα που είναι σε δύο. Είναι βλακεία γιατί έχουμε κάνει να δείχνω σαν φαραώ. Γιατί όχι, χωρέσω για να δείξω το παιχνίδι ότι μ' αρέσει. Είδες παιχνίδι, μ' αρέσει. Εσύ την πιο βλακεία. Και επιστρέψαμε. Κατέβηκα εδώ κάτω, πήρα όλα τα λεφτά του. Και δεν είχα ανοίξει ακόμα τις αγοράτες, αλλά δεν δάσκαλα. Δεν με κοροϊδεύει. Τότε σύγχαμα, να μην γενικός. Χωρίζεται συνέχεια. Το κυριολεκτικά είναι από τα πιο άχρηστα πράγματα στο παιχνίδι. Το μόνο που σε κάνει είναι να δείχνει το φαράω του. Εντάξει, δεν θα σας πω να το μ' αρέσει με λίγο. Αλλά λίγο! Όχι πολύ, όπως θα μάθουν κάποια άλλα πράγματα. Το συνήθως μπορείς να βρεις εδώ πέρα. Το βίντεο θα είναι λίγο μεγάλο, θα είναι... Μπορεί και να και 15 λεπτά, ξέρω ότι είπα ότι θα είναι 10 λεπτά το βίντεο. Αλλά είναι το πρώτο βίντεο. Ξέρετε μου. Τώρα θα φαίνεται πιο βάλουμε και τα μέλη που έχει ακόμα και άλλο τέτοιο πράγμα. Και άλλα στολές. Αν δεν ρωτάτε γιατί παίρνουν κάπου, είναι επειδή μπορούν να παίξουν κάκτινα πράγματα που έχουν κάκτινα πίξεις και καλύτερα αυτά τώρα. Ή κάκτινα κομμωτήρια ή κάκτινες κομμωτήρια που είναι πολύ. Και αν είναι κάκτινα κομμωτήρια θα παίξω μόνο μπότες. Δεν θα παίξω τσέσκι για τα ίδια. Μπορώ να παίξω. Φίλε, ξεντονίζονται ζωάκια συνέχεια. Μόλις ξεντονίστηκε ένας... Και αυτό είναι ένα μέρος που δεν θέλουμε να πάμε. Αν δω το αυτό κόκκινο πράγμα. Αυτή είναι μια κακή περιοχή. Μόνο για να σας δείξω. Είναι η περιοχή του διαβόλου. Δεν πειράζει. Καλύτερα, δεν ήθελα να πάω. Δεν είναι το καλύτερο μέρος εκεί πέρα. Οπότε αυτό που θα κάνω τώρα είναι να πάω σπίτι μου. Εντάξει, Walter, κατάλαβα. Θες να έρθεις. Το κάνουμε το βίντεο. Μετά το βίντεο θα μεγαλώσουν. Να μετακομίσουν άνθρωποι. Και ναι, για να δούμε μπορούμε να φτιάξουμε. Μπορούμε να φτιάξουμε. Χρειάζομαι τέτοιο. Οκ. Είμαστε εδώ. Εδώ. Το με εδώ. Ένα τέτοιο. Να, τέτοιο μάκινα, τέτοιο. Οκ. Ωραία, να έχουμε 5 defense. Νομίζω ότι αν βάλουμε και αυτό θα είναι λίγο περισσότερο. 6, ναι. Και δείτε τώρα το κάπου μας θα είναι καλό. Είναι 9 damage. Είναι τεράστιο. Βέβαια έχουμε και πολύ μεγαλύτερα προσπαθίες. Αλλά ναι. Ευχαριστώ που είδατε το πρώτο επεισόδιο του Terraria. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας.